Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε και μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά όταν μου γράφετε από ποια χώρα με παρακολουθείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, δεν δίνουμε λύσεις σε προβλήματα, περνάμε την ώρα μας, κάνουμε ένα διάλειμμα, λέμε και μερικά αστεία, λέμε και λίγα πιο σοβαρά και από εκεί και πέρα σε κάθε άνοιγμα επιλέγετε ό,τι ακριβώς σας ταιριάζει και αν σας ταιριάζει κάποιο άνοιγμα σίγουρα το νιώθετε μέσα σας. Κρατάτε λοιπόν τα στοιχεία που σας ταιριάζουν και τα υπόλοιπα τα απορρίπτετε. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Ένα θέμα που δεν το έχουμε ξανακάνει. Ακριβώς έτσι δηλαδή, γιατί περίπου εννοείται ότι έχουμε κάνει αρκετά. Σκέψου κάποιον που αγαπάς και επίλεξε τον υπότη σου. Όπως βλέπετε εδώ σήμερα δεν έχω τις πετρούλες μας ούτε κάτι άλλο. Έχω 3 υπότες από την Ταρό των Δρύδιδων. Πάμε λοιπόν να σας τους δείξω έναν. Μπορείτε να επιλέξετε και ανάλογα με το ζώδιο. 3 βέβαια έχουμε μόνο εδώ, αλλά λέμε τώρα μία επιλογή. Έναν τρόπο. Λοιπόν, διαφορετικά ό,τι σας αρέσει. Υπότης των ράβδων, φωτιά, μπαστούνια. Υπότης κούπα, κούπες, νερό. Υπότης πεντάκτηνο, γη, πεντάκτηνα έτσι, γη. Ο υπότης μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του τοξότη. Ο υπότης σε κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων. Και ο υπότης πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου. Πιστεύω ότι είναι αρκετός ο χρόνος για να έχετε επιλέξει ποιο άνοιγμα θέλετε και αν δεν είναι αρκετός ο χρόνος μπορείτε να σταματήσετε το βίντεο και να πάρετε όσο χρόνο θέλετε για να αποφασίσετε. Πάμε εδώ να ξεκινήσουμε λοιπόν με τον πρώτο μας υπότη εδώ, τον υπότη των ράβδων. Για να δούμε τι έχει να σας πει λοιπόν αυτός που αγαπάτε. Δική σας καρτούλα εδώ, πρώτη κάρτα, κάρτα βάσης. Και βλέπω ένα προβληματισμό και δίλημμα έχουμε. Και προφανώς, εντάξει, κάτι δεν θα έχει πάει και πάρα πολύ καλά φαντάζομαι σε αυτή τη σχέση. Και είναι πολύ λογικό να συμβαίνει έτσι, να είστε σε δίλημμα, να δυσκολεύεστε και να σκέφτεστε ίσως τι θα γίνει και πώς θα εξελιχθεί αυτή η ιστορία. Για πάμε να δούμε αν θα έχουμε κάποιες πληροφορίες. Έχω να σας πω πολύ ευχάριστα λοιπόν εδώ. Και πολύ ευχάριστα και λίγο πιο αδιάφορα, ας το πούμε και έτσι.
Σίγουρα υπάρχει συναίσθημα. Δεν αγαπάτε μόνο εσείς. Σας αγαπάει και η άλλη πλευρά. Τώρα, υπάρχουν κάποια θέματα ανάμεσά σας, σίγουρα τα ξέρετε. Υπάρχει ένας πάρα πολύ έντονος προβληματισμός. Πιθανότατα υπάρχουν και κάποιες καταστάσεις οι οποίες μπορεί να είναι αδιευκρίνιστες. Θα έρθουν πάρα πολλά πράγματα στο φως, να ξέρετε. Θα γίνουν αποκαλύψεις. Το άνοιγμά σας έχει πολύ μεγάλη αρκάνα. Αυτό σημαίνει ότι ενεργειακά είμαστε ψηλά. Αυτό δηλαδή σημαίνει ότι υπάρχουν πολύ έντονες ενέργειες και είναι πολύ πιθανόν να ισχύει για περισσότερους από εσάς. Και να επαληθευτεί κιόλας αυτό. Υπάρχει εκτός από το συναίσθημα και πάθος. Πολύ μεγάλο πάθος. Και τα συναισθήματα, ξέρετε, φαίνεται ότι είναι σε πολύ καλή ποιότητα συναισθημάτων, γιατί έχουμε και την υπέροχη και λατρεμένη αυτοκράτηρα. Πιστεύω ότι το πιο σημαντικό πρόβλημα είναι ότι κάτι δεν έχει εξελιχθεί ανάμεσά σας έτσι όπως θα το επιθυμούσατε. Πιστεύω ότι αυτή είναι η ρίζα του κακού. Είτε παρατηρήσατε μία πολύ μεγάλη αναβλητικότητα από την πλευρά του άλλου ανθρώπου, είτε από τη δική σας την πλευρά, και κάπου εκεί είναι πολύ πιθανόν να ήρθε μια σύγκρουση, ή να είχατε φανταστεί άλλα πράγματα εσείς, να είχε φανταστεί άλλα ο άλλος άνθρωπος, κάπως θεωρώ, ενώ έχουμε πολύ έντονο συναίσθημα και έχουμε και πάθος, κάπου η ιστορία αυτή χάλασε. Και προς το παρόν, η αλήθεια είναι ότι δεν έχω κάποιο ξεκάθαρο δείγμα. Έχω φυσικά την αναβλητικότητα, έχω τις κάποιες καθυστερήσεις, έχω ακόμη μία αστάθεια. Τώρα, από εκεί και πέρα, για να δούμε τι άλλα στοιχεία θα δούμε εδώ. Για να δούμε. Υπάρχει και μία γυναίκα ανάμεσά σας. Τώρα έχουμε πιο ξεκάθαρα στοιχεία. Υπάρχει και μία γυναίκα ανάμεσά σας και ίσως αυτή είναι το εμπόδιο. Τώρα, δεν είναι κατά ανάγκη ότι είναι 100% ερωτικό, έτσι, μπορεί να είναι μητέρα, μπορεί να είναι αδερφή, μπορεί οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει. Υπάρχει μία μεγάλη προσπάθεια από την άλλη πλευρά να μπορέσει να βρει μία λύση, αλλά δυστυχώς είναι σαν ένας άνθρωπος που έχει μπει σε ένα ρόλο και παίζει αυτό το ρόλο προκειμένου να γίνει αρεστός ή αρεστή, έτσι. Υπάρχουν και τέτοια θέματα. Μάλιστα, ζόρικες καρτούλες. Εδώ έχουμε και έναν πύργο, έχουμε και το χωρισμό, έχουμε δύσκολα πράγματα, η αλήθεια είναι. Δεν την περίμενα αυτή την εξέλιξη, για να σας πω την αλήθεια, με τις κάρτες που είχαμε στην αρχή, στην πρώτη σειρά. Σε κάθε περίπτωση, έλεγα, εντάξει, μπορεί να μην βρεθεί τελικά ο τρόπος. Βέβαια, ο πύργος πολλές φορές αποκαλύπτει και αλήθειες, που αυτό το έχουμε ξαναδεί εδώ, ότι κάτι αποκαλύψεις θα γίνουν. Εδώ ανοίγει ένα παραθυράκι κάπως, για να δούμε, για να το παλέψω λιγάκι, μήπως είναι κάποια εμπόδια τα οποία τελικά ξεπεραστούν. Για να δούμε, τι θα δούμε.
Τώρα για κάποιους μπορεί να ισχύει ότι είναι και μία σχέση εξ αποστάσεως, έτσι. Α, τι ωραία εξέλιξη είναι αυτή, παιδιά, εδώ. Είναι αυτό που λέω πολύ συχνά, ο επιμένων νικά. Και εδώ έτσι φαίνεται ότι έχει γίνει. Ότι θα γίνει μάλλον, ότι θα γίνει. Γιατί εδώ έχουμε ένα ζευγάρι. Και είναι η ίδια κάρτα που ανοίξαμε και κάρτα βάσης δική σας. Με μία βέβαια πολύ μεγάλη διαφορά, γιατί εκεί είχαμε έναν άνθρωπο μόνο του και εδώ έχουμε δύο. Και αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο και πάρα πολύ σημαντικό. Θεωρώ λοιπόν, γιατί είχαμε και εδώ όπως σας είπα το θετικό το δείγμα, άρα αρχίζουν έτσι κάπως να διορθώνονται, ας το πούμε και έτσι, οι ενέργειες και να ανοίγει ένα παράθυρο. Γιατί πραγματικά εδώ έχουμε και συναίσθημα, έχουμε και πάθος, έχουμε όλα τα στοιχεία τα οποία μπορούν να κρατήσουν μία σχέση ζωντανή, να την παλέψουν οι άνθρωποι, οι εμπλεκόμενοι, το ζευγάρι, έτσι, να την παλέψουν και να μπορέσουν να βρουν τη λύση. Βέβαια θεωρώ ότι όλα τα προβλήματα δεν είναι σε εσάς, είναι στην άλλη πλευρά εδώ, σε αυτόν τον υπότη σας, τον όποιο υπότη σας, αλλά μέσα από δυσκολίες, δεν σας το κρύβω αυτό, μέσα από δυσκολίες βλέπω ένα παράθυρο για τη δική σας την ιστορία. Βλέπω ένα παράθυρο και αυτό είναι, θεωρώ, πάρα πολύ σημαντικό. Είστε στο μυαλό του και σας αγαπάει και σας σκέφτεται και πάθος έχει και προσπαθεί να βρει λύση. Προσπαθεί να βρει διέξοδο, να δει τι θα κάνει, πώς θα το κάνει. Υπάρχει τρόπος να είστε τελικά μαζί και θεωρώ ότι θα βρει κάποια λύση. Δεν μπορώ να σας πω μακροπρόθεσμα τι εξελίξεις θα υπάρχουν. Μένουμε εκεί, στο ότι ανοίγει ένα παράθυρο, ότι θα έχετε μία επικοινωνία από αυτόν τον άνθρωπο και από εκεί και πέρα θα το δείτε εσείς πώς θα εξελιχθεί ανάμεσά σας. Εγώ βέβαια σε κάθε περίπτωση σας εύχομαι να γίνει ό,τι επιθυμείτε καλύτερο και να είστε μαζί και να είστε καλά και ευτυχισμένοι. Αυτό είναι το σημαντικό, γιατί αν είμαστε και σε μία σχέση ταλέποροι, αυτό είναι πολύ δύσκολο. Γι' αυτό σας εύχομαι να είστε καλά μαζί και να είστε ευτυχισμένοι. Φαίνεται ότι θα γίνει προσπάθεια από την άλλη πλευρά προς αυτή την κατεύθυνση και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Πάμε να περάσουμε εδώ στο δεύτερο υπότι μας, στον υπότι Κούπα. Και πάμε να δούμε, αγαπημένες και αγαπημένοι, δεν έχει σημασία τώρα για τους κυρίους της παρέας, πείτε ότι είναι η πριγκίπισσα. Εντάξει, η πριγκίπισσα Κούπα. Καρτούλα βάσης εδώ, δική σας καρτούλα, είναι η Σελήνη. Η Σελήνη είναι μια κάρτα που έχει αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων και του θαύματος, και εδώ έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων με τον πρίγκιπα Κούπα. Τώρα, υπότης πρίγκιπας ονομάζεται σε αυτή την ταρό. Υπάρχουν σημεία διευκρίνιστα, σας έχει αυτός ο άνθρωπος πει κάποια ψέματα, σας έχει ξεγελάσει, όλα είναι πιθανά εδώ με αυτή την κάρτα της Σελήνης που είναι και μεγάλη αρκάνα και που πραγματικά έτσι μπορεί να βγάλει και στην επιφάνεια δύσκολα συναισθήματα και συναισθήματα πόνου και αγωνίας και παλιές πληγές, όλα αυτά είναι πιθανά. Για πάμε να δούμε όμως τι γίνεται με τον υπότη σας.
Λοιπόν, σίγουρα υπάρχουν και εδώ δυσκολίες. Κάποιες από αυτές, μία μάλλον μπορεί να είναι ότι έχετε μία μεγάλη χιλιομετρική απόσταση. Μία άλλη ότι είστε ή είναι το τρίτο πρόσωπο. Μία άλλη ότι μπορεί να είναι η σχέση σας μη κοινωνικά ή θρησκευτικά αποδεκτή, ή οι οικογένειές σας να αντιτίθενται. Στην Ελλάδα ζούμε. Λοιπόν, όμως θέλω να ξέρετε ότι σκέφτεται πάρα πολύ να βρει τρόπους να μπορέσει να αποκαταστήσει τη σχέση σας με κάθε τρόπο. Επίσης να ξέρετε ότι είναι σε πάρα πολύ μεγάλη θλίψη, για να μην πω κατάθλιψη. Δεν μπορεί να αποδεχτεί ότι δεν είστε μαζί και θέλει πάρα πολύ να επικοινωνήσει μαζί σας. Και δεν το αποκλείω καθόλου και να το κάνει βέβαια, έτσι. Δεν το αποκλείω καθόλου να το κάνει και να επικοινωνήσει μαζί σας. Για να δούμε, τι θα δούμε. Μάλιστα, παιδιά, αυτά τα εμπόδια είναι φοβερά, δηλαδή κοιτάξτε τώρα εδώ. Έχει στη ζωή του ή στη ζωή της ποντίκια και αυτά τα ποντίκια έτσι κάνουν πολύ μεγάλη ζημιά, σίγουρα. Μπορεί να λένε λόγια και να προσπαθούν ώστε να μην είστε μαζί, οπωσδήποτε να μην είστε μαζί. Έχουμε δυσκολίες και πολλά προβλήματα. Βέβαια, να ξέρετε, σας δείχνω την κάρτα, για να ξέρετε ποια είναι η πρόθεση αυτού του ανθρώπου. Το δαχτυλίδι εδώ, από την κυρία Λένορμαν, μιλά για δέσμευση, έτσι. Για δέσμευση, για αφοσίωση, για μία πάρα πολύ όμορφη σχέση σε κάθε περίπτωση. Και φυσικά και το δρεπάνι εδώ είναι η επιθυμία του να δρέψετε τους καρπούς των κόπων σας και ότι δεν είναι σωστό αυτή η σχέση να χαθεί έτσι, χωρίς να παλευτεί. Αλλά δεν ξέρω και αν παλεύετε, γιατί δυστυχώς πολλές φορές στη ζωή μας, έτσι, μπορεί να κάνουμε ένα πολύ μεγάλο αγώνα, μια πολύ μεγάλη προσπάθεια, μπορεί να υπάρχει αγάπη, μπορεί όλα, αλλά τελικά να είναι τόσο οι ενέργειες, οι καταστάσεις τόσο πολύ αντίθετες που να μην μπορεί να γίνει αυτό που επιθυμεί το ζευγάρι. Έχουμε πάρα πολλά τέτοια παραδείγματα, ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να γνωριστούν έτσι σε πολύ ακατάλληλες στιγμές της ζωής τους. Άλλη μία φορά έχουμε εδώ επιβεβαίωση του συναισθήματος, έτσι, είναι πάρα πολύ έντονο το συναίσθημα. Υπάρχει αγάπη. Όποιον και αν έχετε σκεφτεί ή όποιαν, υπάρχει αγάπη. Υπάρχουν διλήμματα και είναι πολύ πιθανόν ο άνθρωπος αυτός να προσπαθεί να υπερασπιστεί κιόλας αυτή τη σχέση σας, την αγάπη σας. Ή τέλος πάντων την επιλογή του προς εσάς, έτσι, ή την επιλογή της. Για να δούμε τι θα δούμε εδώ, θα τα καταφέρουνε. Και ένας υπότης εδώ έρχεται, των ράβδων, οπότε κάτι μου λέει αυτό, έτσι, κάτι μου λέει ότι κάτι μπορεί να στρώσει, ωραία. Και έχουμε και τον τροχό της τύχης που επίσης είναι μια κάρτα που φέρνει καρμικά γεγονότα. Τι σημαίνει καρμικά γεγονότα?
ξαφνικά γεγονότα στη ζωή μας. Παιδιά, έχετε μία απίστευτη εξέλιξη, έτσι. Με φόβο λίγο τράβηξα αυτή την τελευταία καρτούλα και η αλήθεια είναι ότι δεν την περίμενα με τίποτα. Είναι η κάρτα της επανασύνδεσης, παιδιά. Και μπορεί κάποιες να μου γράψετε στα σχόλια ότι όλη την ώρα μιλάω για επανασύνδεση. Δεν είναι κάτι που το επιλέγω εγώ. Εμφανίζονται οι κάρτες. Οπότε, τι να πω, να μην τις πω. Δεν γίνεται. Λοιπόν, έχουμε μια τεράστια λοιπόν ανατροπή εδώ. Είναι για άλλη μια φορά σαν η αγάπη να νικάει, να κερδίζει η αγάπη. Βέβαια μέσα από μάχες, έτσι, δηλαδή πραγματικά αυτός ο άνθρωπος για τον οποίο τον αγαπάτε τέλος πάντων και τον έχετε βάλει στο μυαλό σας, πρέπει να δώσει πολλές μάχες προκειμένου να καταφέρει να είστε μαζί. Όμως φαίνεται ότι από ένα σημείο και ύστερα πραγματικά γυρίζει ο τροχός και έρχονται τα πάνω κάτω. Μα κυριολεκτικά έρχονται τα πάνω κάτω, γιατί έχουμε εδώ τον τροχό της τύχης. Έχουμε τον υπότι μπαστούνι που δεν τον κρατάει κανένας και τίποτα, είναι εκεί, τρέχει με χίλια, θέλει να ζει τη ζωή του, αγαπάει πάρα πολύ τη ζωή, έχει πάθος για τη ζωή και οπωσδήποτε θέλει να διεκδικεί κιόλας, έτσι, το αντικείμενο του πόθου του. Αυτό είναι δεδομένο για το συγκεκριμένο υπότι. Οπότε θα το διεκδικήσει. Είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο εδώ, με αυτή την τελευταία μας καρτούλα, και πραγματικά κι εγώ το εύχομαι μέσα από την καρδιά μου, γιατί φαίνεται μία πορεία δύσκολη, μάχες, έτσι, αντιπαραθέσεις και πόσα πολλά προβλήματα πρέπει να ξεπεραστούν προκειμένου να είστε μαζί. Αλλά τουλάχιστον για κάποιους, γιατί είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα εδώ, δεν το ξεχνάμε. Εγώ το εύχομαι ολόψυχα για όλους, για όλες όσοι το επιθυμείτε. Έτσι όπως σας τα είπα και 1000 φορές καλύτερα να επαληθευτεί αυτό το άνοιγμα, το οποίο έχει μία καταπληκτική κατάληξη. Καταπληκτική κατάληξη. Καλύτερη και δεν θα μπορούσαμε να έχουμε. Έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Με το καλό εύχομαι. Αμήν γέννητο. Τρίτος υπότης, υπότης πεντάκτηνο. Για να δούμε τι θα δούμε και εδώ. Τι γίνεται με αυτόν τον αγαπημένο σας, τι θα κάνει. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εύχομαι κανένα σας να μην είναι σε αυτή την κατάσταση και απλά και μόνο να ταιριάζετε ζωδιακά. Έχουμε εδώ το ζώδιο του εγώ καιρό. Γιατί τα λέω όλα αυτά, γιατί είναι η κάρτα του διαβόλου και είναι μια κάρτα η οποία δείχνει εγκλωβισμό μέσα σε μια δύσκολη κατάσταση από την οποία θεωρείτε ίσως ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε, επίσης μπορεί να βρίσκεστε μπροστά σε μια μεγάλη πρόκληση, να έχετε να δώσετε μια μάχη ή πολύ απλά, εντός εισαγωγικών το απλά, να είστε εγκλωβισμένοι με αυτόν τον άνθρωπο. Γιατί τον αγαπάτε και γιατί θέλετε να είστε μαζί. Για να δούμε όμως τι θα γίνει τελικά.
Μάλιστα, να το εδώ το συναίσθημα, ήρθε και το συναίσθημα να τα συμπληρώσει όλα. Οκ. Να ξέρετε ότι και σας αγαπάει και του λείπετε πάρα πολύ. Δεν έχει αποδεχτεί το χωρισμό σας, παρόλο που ξέρει ότι είναι μία δύσκολη υπόθεση, είναι μία δύσκολη σχέση, η οποία έτσι οπωσδήποτε έχει θέματα. Για κάποιους μπορεί να είναι ότι μπορεί να είναι μία σχέση μη κοινωνικά αποδεκτή ή θρησκευτικά αποδεκτή ή εν πάση περιπτώσει να υπάρχουν τα όποια εμπόδια ανάμεσά σας και υπάρχουν όλες αυτές οι δυσκολίες. Πάντως να ξέρετε σίγουρα ότι επειδή το συναίσθημα είναι πάρα πολύ ψηλά, βασανίζεται πολύ, είναι σε θλίψη και προσπαθεί να σκεφτεί κάτι, προσπαθεί να βρει λύση. Η αλήθεια είναι ότι εύχεται κιόλας να μπορούσε να βρεθεί ένας απομηχανής Θεός, να γίνει ένα θαύμα και να αλλάξουν όλα μεταξύ σας και να εξομαλυνθεί η κατάσταση και να είστε μαζί. Γιατί είναι πάρα πολύ έντονο το πόσο πολύ θέλει να είστε μαζί, το πόσο πολλές σκέψεις κάνει, το πόσο πολλά σενάρια φανταστικά μέσα στο μυαλό του ή μέσα στο μυαλό της. Προς το παρόν πάντως εδώ δεν βλέπω κάποια δράση. Φυσικά εννοείται θα ανοίξουμε και άλλες κάρτες. Ίσως με κάποιους που συζητά και ίσως αυτοί είναι που αντιτίθεται κιόλας στη σχέση σας, να προσπαθεί να υπερασπιστεί έτσι τη σχέση σας, να προσπαθεί να υπερασπιστεί εσάς. Οπότε για πάμε να δούμε. Αυτά τα ποντίκια δίνουν και παίρνουν σήμερα. Γιατί? Θα μου πείτε και ποιος δεν έχει στη ζωή του ποντίκια. Δυστυχώς όλοι μας. Λοιπόν, το θέμα μου είναι να μπορούμε να τα αναγνωρίζουμε, ούτως ώστε να λαμβάνουμε και τα μέτρα μας. Αυτό είναι το πιο σημαντικό εδώ. Γιατί όταν ξέρουμε, και καλό είναι να κάνουμε όταν ξέρουμε ότι δεν ξέρουμε, έτσι. Λοιπόν, για να μπορέσουμε να πιάσουμε τα ποντίκια στη φάκα, γιατί αν μπούμε επιθετικά, δεν θα κερδίσουμε και τίποτα. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα ταξίδι. Τώρα μπορεί να είναι έτσι του ανθρώπου που έχετε βάλει στο μυαλό σας, μπορεί να είναι ένα ταξίδι αναψυχής, μπορεί να είναι ένα επαγγελματικό ταξίδι, κάτι πάντως θα έχει στη ζωή του μία πολύ μεγάλη επιτυχία, παιδιά. Πολύ μεγάλη επιτυχία. Τώρα δεν ξέρω σε τι είναι, μπορεί να είναι επαγγελματική επιτυχία. Και να την έχει ο άνθρωπος, γιατί να μην την έχει. Για να δούμε παρακάτω όμως τι θα γίνει με τη δική σας ιστορία. Οκ. Λοιπόν, έχουμε 2 φορές την ίδια κάρτα εδώ, που είναι εμπόδια, τα εφτάρια στην ταρό. Είναι είτε εμπόδια είτε προκλήσεις που κάποιος πρέπει να τα ξεπεράσει, να τα αντιμετωπίσει και να τα λύσει φυσικά. Και μια και εμφανίστηκε 2 φορές η κάρτα, θεωρώ ότι έχει ένα πολύ σημαντικό μήνυμα να στείλει, ότι είναι πολύ μεγάλος αγωνιστής και μαχητής αυτός ο άνθρωπος. Αυτό θεωρώ. Γιατί εδώ είναι αντιμέτωπος, εντάξει,
Εδώ όμως έχει θυμώσει πια. Έχει περάσει σε μια άλλη κατάσταση που όταν θυμώνουμε πολλές φορές έτσι, και πολεμάμε πολύ έντονα για αυτό που επιθυμούμε, να και που το πετυχαίνουμε ρε παιδιά. Να και που το πετυχαίνουμε. Θεωρώ ότι όλη αυτή η μεγάλη αλλαγή θα έρθει από την επιτυχία που θα έχει αυτός ο άνθρωπος. Γιατί βεβαίως όταν έχουμε μία επαγγελματική επιτυχία ή όποιο είδους επιτυχία στη ζωή μας, αμέσως αυτό μας δίνει τεράστια δύναμη και μας κάνει να θέλουμε και να νιώθουμε ότι μπορούμε να πετύχουμε ό,τι κι αν επιθυμούμε. Και φαντάζομαι, πιστεύω ότι ο μάγος εδώ έρχεται για να μας δηλώσει ακριβώς αυτό. Ότι μέσα από αυτή την επιτυχία που πιστεύω κυρίως επαγγελματική ότι είναι, αυτός ο άνθρωπος θα νιώσει τόσο πολύ δυνατός ότι έχει στα χέρια του τα πάντα. Και μπορεί να πετύχει τον όποιο σκοπό του, τον όποιο στόχο του. Άρα ξανά, έτσι, σαν να ανακτά τις δυνάμεις του, να παλεύει πραγματικά και να δίνει τον αγώνα του για εσάς και για τις σχέσεις σας και έχετε αυτή την υπέροχη πραγματικά κατάληξη. Κοιτάξτε, παρατηρήστε πώς την κρατάει και πώς και οι δύο μαζί κρατούν την υδρόγειο σφαίρα. Που το μήνυμα εδώ είναι μαζί μπορούμε να κατακτήσουμε ολόκληρο τον κόσμο. Ένα πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, έτσι, γιατί είναι σαν μια ιστορία πραγματική, αληθινή, ρεαλιστική ιστορία ζωής. Με ποια έννοια? Ότι υπάρχει έτσι, είστε δύο άνθρωποι που αγαπιέστε. Σαφέστατα υπάρχουν προβλήματα ανάμεσά σας, τα ξέρετε αυτά τα προβλήματα, όμως έρχεται η στιγμή που ο άνθρωπός σας στέκεται στη δύναμή του και διεκδικεί αυτό που θέλει. Και αυτό που θέλει είστε εσείς. Και όπως μας δείχνει εδώ η τελευταία καρτούλα, όλα θα πάνε μεταξύ σας όχι απλώς καλά, αλλά πολύ καλύτερα από όσο θα μπορούσατε ποτέ να φανταστείτε. Και φυσικά εννοείται ότι σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου, όσες και όσοι το επιθυμείτε, έτσι ακριβώς να εξελιχθεί η κατάσταση ανάμεσά σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.